Σε ολόκληρη την ιστορία της αρχαίας Ελλάδας υπάρχουν πολλά επίλεκτα σώματα πολεμιστών τα οποία διακρίθηκαν στο πεδίο της μάχης είτε όταν οι Έλληνες μάχονταν μεταξύ τους είτε όταν ήταν αντιμαχόμενοι με άλλους λαούς. Κάποια από αυτά τα σώματα είναι ευρέως γνωστά, όπως η Σπαρτιατική Βασιλική Φρουρά, η οποία αποτελείται από 300 επίλεκτους πολεμιστές. Οι Σαρισοφόροι άρτια εκπαιδευμένοι πολεμιστές, από τους οποίους απαρτιζόταν το περίφημο σιδερένιο τείχος της Μακεδονικής Φάλαγγας, το επίλεκτο σώμα των υπασπιστών, το εταιρικό επικό του Μεγάλου Αλεξάνδρου και οι περίφημοι πελταστές των Θρακικών Φυλών. Άλλα σώματα ωστόσο δεν είναι τόσο γνωστά και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα από αυτά. Αυτό το σώμα δεν είναι άλλο από τους Αγριάνες, οι οποίοι έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην ιστορία της αρχαιότητας, υπηρετώντας κατά καιρούς διάφορα στρατεύματα. Οι Αγριάνες ήταν ένα αρχαίο φύλο που κατοικούσε στην κοιλάδα του Στριμώνα μεταξύ των οροσειρών Έμμου και Ροδόπης. Η περιοχή αυτή ήταν άγονη και οι Αγριάνες ζούσαν κυρίως από την κτηνοτροφία, κατατάσσονταν όμως συχνά ως μισθοφόροι για λογαριασμό των Οδρισσών της Θράκης, των Αθηναίων, των Μακεδόνων και αργότερα των Ρωμαίων. Ήταν άκρως εξειδικευμένοι ακοντιστές και αποτέλεσαν μεταξύ άλλων επίλεκτη μονάδα πεζικού στο στρατό του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Για το τι είδους φύλο ήταν τελικά οι Αγριάνες υπάρχουν διάφορες απόψεις. Ο Θουκυδίδης για παράδειγμα τους αναφέρει ως θρακικό φύλο, ωστόσο ο Ηρόδοτος και ο Θεόπομπος δεν συμφωνούν μαζί του. Αναφορές για τους Αγριάνες έχουμε και από τον γεωγράφο Στράβωνα, αλλά και από τον Ρωμαίο ιστορικό και γεωγράφο Φλάβιο Αριανό. Και οι δύο ωστόσο δεν μπορούν να καταλήξουν σε ένα εθνολογικό προσδιορισμό όσον αφορά τους Αγριάνες. Το 429 π.Χ. οι Αγριάνες ήταν υποτελείς του βασιλείου των Οδρισσών της Θράκης, ενώ αργότερα και συγκεκριμένα το 352 π.Χ. έγιναν σύμμαχοι της Μακεδονίας. Υπό το βασιλιά Λάγκαρο, οι Αγριάνες πολέμησαν μαζί με τους Μακεδόνες εναντίον των Τριβαλών το 335 π.Χ. Με αυτόν τον τρόπο συνυπερασπίστηκαν επιτυχώς τα κληρονομικά κυριαρχικά δικαιώματα του Μεγάλου Αλεξάνδρου στη Βαλκανική Χερσόνησο και γι' αυτό το λόγο ανταμείφθηκαν από το Μεγάλο Στρατιλάτη με το δικαίωμα της αυτονομίας, προσφορά που με τη σειρά τους τίμησαν με μακρόβια και εξαιρετικά αξιόπιστη συμμαχία από μέρους τους. Κατά τη διάρκεια της μεγάλης εκστρατείας του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Περσία, οι Αγριάνες αριθμούσαν περίπου 1.000 άντρες και είχαν συμμετοχή σε όλες τις μεγάλες μάχες που έδωσε ο στρατός του Αλεξάνδρου στο ασιατικό έδαφος. Συμμετοχή σε μάχες όμως είχαν και μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου κατά τη διάρκεια των πολέμων των διαδόχων του. Υπηρέτησαν μεταξύ άλλων την αυτοκρατορία των Σελευκηδών ως επίλεκτη μονάδα και διακρίθηκαν για την αποτελεσματικότητά τους. Όσον αφορά τον εξοπλισμό τους, οι Αγριάνες ήταν οπλισμένοι με έναν αριθμό ακοντίων, κρατούσαν ελαφριά ασπίδα αλλά δεν φορούσαν πανοπλία. Ενίοτε ωστόσο παρουσιάζονται να φορούν ένα είδος περικεφαλαίας. Όπως είπαμε, ήταν εξαιρετικοί ακοντιστές και ήταν σχεδόν πάντα αραιά παρατεταγμένοι για να μπορούν να ρίχνουν με ευκολία και αποτελεσματικότητα τα ακόντια τους. Ωστόσο, ήταν ευάλωτοι σε επιθέσεις ιππικού κρούσης και γι' αυτό είχαν πλεονέκτημα σε έδαφος το οποίο δεν ήταν ομαλό, όπου η δράση του ιππικού ήταν αδύνατη, ενώ αναποτελεσματική ήταν και η διατήρηση της φάλαγγας όσον αφορά το βαρύ πεζικό. Όσον αφορά το στρατό του Μεγάλου Αλεξάνδρου, οι Αγριάνες τοποθετούνταν πάντα στο δεξιό τμήμα του σχηματισμού, μια θέση ιδιαίτερα τιμητική, αφού εκεί βρισκόταν και ο ίδιος ο Αλέξανδρος μαζί με τους επίλεκτους υπασπιστές και το εταιρικό ιππικό. Αυτό συνέβη για όλες τις μεγάλες μάχες που έδωσε ο Μέγας Αλέξανδρος, όπως για παράδειγμα στη μάχη στο Γρανικό ποταμό και στη μάχη της Ισσού. Οι Αγριάνες αποτέλεσαν χωρίς αμφιβολία ένα επίλεκτο σώμα πεζικού, το οποίο κάθε μεγάλος στρατιλάτης θα ήθελε να έχει στη διάθεσή του. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like και να το κοινοποιήσετε, πατήστε το κόκκινο κουμπάκι που λέει subscribe, εγγραφή και το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο, να είστε όλοι καλά.